Θα δούμε τώρα το ναό της Αγίας Θεοδόρας, που βρίσκεται μέσα στην πόλη της Άρτας. Ο αρχικός ναός χτίστηκε τον 11ο αιώνα και ήταν αφιερωμένος στον Άγιο Γεώργιο. Σήμερα όμως είναι αφιερωμένος στην Αγία Θεοδόρα τη Βασίλισσα, την πολιούχο της Άρτας. Το 1270 η Βασίλισσα Θεοδόρα ανακαίνισε τον ναό, που λειτουργούσε σαν καθολικό απογυναικείο μοναστήρι. Όπως μας πληροφορεί ο βιογράφος της, ο μοναχός Ιώβ, η Αγία μετά το θάνατο του συζύγου της μόνασε σε αυτή τη μονή έως το θάνατό της το 1281. Ενταφιάστηκε εκεί και ο τάφος της βρίσκεται μέσα στο ναό. Είναι η πολιούχος της Άρτας. Από τον παλαιό περίβολο του μοναστηριού έχει μείνει μόνο μια πέτρινη αψίδα που οι ντόπιοι ονομάζουν δόξα. Ο ναός αποτελείται από νάρθηκα και εξωνάρθηκα. Ο θολωτός νάρθηκας ξεχωρίζει από τον υπόλοιπο ναό και είναι έργο που έγινε από την Αγία Θεοδόρα μετέπειτα. Εσωτερικά ο ναός διατηρεί ένα μεγάλο μέρος από τα γλυπτά και από τις στιχογραφίες του. Από το παλιό μαρμάρινο τέμπλο έχουν μείνει μόνο δύο κομμάτια που βρίσκονται κοντά στην κεντρική είσοδο. Στην πλάκα που βλέπει προς τον Άρθηκα εικονίζεται η Αγία Θεοδόρα με το γιο της, το μικρό Νικηφόρο. Στα δε άκρα παριστάνονται οι δύο αρχάγγελοι που, όπως γνωρίζουμε, ήταν οι προστάτες των κομνηνών δουκάδων δεσπότων της Άρτας. Αριστερά από την είσοδο του ναού βρίσκεται ο τάφος της Αγίας. Αποτελείται από τη σαρκοφάγο και από ένα επιστήλιο από πάνω της. Ο τάφος δεν βρίσκεται στην αρχική του κατάσταση, γιατί όταν ανοίχθηκε για να γίνει η ανακομιδή των λειψάνων, καταστρέψανε τη μαρμάρινη διακόσμησή του. Η Αγία Θεοδόρα γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη το 1210. Οι γονείς της με την ορθόδοξη πίστη τους αποτέλεσαν για την Αγία δυνατό παράδειγμα προς μίμηση. Εκεί στον Άγιο Δημήτριο Θεσσαλονίκης προσευχόταν, κοινωνούσε και παρακαλούσε για το κάθε καλύτερο στη ζωή της. Ο πατέρας της πέθανε γρήγορα και την προστασία της οικογένειας ανέλαβε ο θείος της Θεοδόρας, δούκας της Υπήρου Θεόδωρος. Ο Μιχαήλ ο δεύτερος, στο δρόμο του για την Άρτα, τη συνάντησε στα Σέρβια, όπου βρισκόταν εκεί υπό την προστασία του θείου της. Τη ζητά αμέσως σε γάμο, ο οποίος τελέστηκε με κάθε μεγαλοπρέπεια και επισημότητα στα Σέρβια το 1230. Με λαμπρή και μεγάλη συνοδεία φτάνουν στην Άρτα, την πρωτεύουσα του κράτους της Υπήρου, στην οποία ο Μιχαήλ ο δεύτερος ανακηρύσσεται μετά από λίγο δεσπότης. Νέα ζωή και νέα πορεία αρχίζει για το νεαρό ζευγάρι. Ο λαός της Άρτας τους υποδέχεται με ενθουσιασμό. Ο Μιχαήλ, ισχυρή προσωπικότητα, πνεύμα ανήσυχο και φιλόδοξο, αρχίζει να φροντίζει για την ερθρέωση και εξάπλωση του κράτους του. Η Θεοδόρα στέκεται με αφοσίωση στο πλευρό του, τον συμβουλεύει και τον βοηθά στο δύσκολο έργο του, να κρατήσει το κράτος ορθόδοξο και ελληνικό. Οι ευτυχισμένες στιγμές του ζευγαριού έμελαν να είναι λίγες. Ο πειρασμός βρίσκει έδαφος στον αδύναμο χαρακτήρα του Μιχαήλ και παρασύρεται από την γαγρινή,
τη χείρα ενός από τους αξιωματικούς του, με αποτέλεσμα να διώξει από το παλάτι τη Θεοδώρα, ενώ είναι αυτή έγκυος, και να απαγορεύσει σε οποιονδήποτε να της δώσει βοήθεια. Η Αγία κατέφυγε στο μοναστήρι του Αγίου Νικολάου, κοντά στο χωριό Πρένιστα, το σημερινό Κορφοβούνι. Εκεί γεννάει το πρωτότοκο παιδί τους. Από το παλάτι την καταδιώκουν. Αναγκάζεται να φύγει από το μοναστήρι και βρίσκει καταφύγιο στη σπηλιά ενός βράχου. 5 χρόνια περιπλανιέται στα βουνά των Ζουμέρκων με το μικρό της γιο. Οι ευγενείς άρχοντες της Σάρτας, αγανακτισμένοι από την έγκλητη ζωή του Μιχαήλ και την αλαζονία της Γαγκρινής, την διώχνουν από τα ανάκτορα. Ο Μιχαήλ αρχίζει πλέον να βλέπει καθαρά τη ζωή του, αηδιάζει από την αμαρτία και αφού στέλνει έμπιστους ανθρώπους να βρουν τη Θεοδώρα, την υποδέχεται στα ανάκτορα και στη ζωή του με λαμπρότητα, μετάνοια και αγάπη. Νέα ζωή ξαναρχίζει με έργα μετάνοιας για τον Μιχαήλ και με απόφαση αγιότητας. Η πόλη λαμπρύνει με ναούς, μοναστήρια και έργα φιλανθρωπίας. Χτίζουν μαζί το μοναστήρι της Κάτω Παναγιάς. Για να δείξει τη μετάνοιά του, ο Μιχαήλ έκτισε άλλες εκκλησίες, την Παντάνασα, την Παναγία των Βλαχερνών και το μοναστήρι του Σωτήρης Χριστού στο Γαλαξίδι της Στερεάς Ελλάδος. Η Θεοδώρα συνετέλεσε στη διαφύλαξη της Ορθοδόξου πίστεως, που την εποχή εκείνη απειλείται από τον παπισμό και τη λατινική προπαγάνδα, η οποία έχει ως στόχο την δίθεν ένωση των εκκλησιών. Η Αγία αντιτάχθηκε σε αυτή την προοπτική. Όταν το 1275 γίνεται Οικουμενικός Πατριάρχης ο Ενωτικός Ιωάννης ο 11ος ο Βέκιος, πολλοί Ορθόδοξοι κληρικοί και μοναχοί βρίσκουν προστασία στο δεσποτάτο της Υπήρου. Το έτος 1277 γίνεται σύνοδος στις Νέες Πάτρες, τη σημερινή Ηπάτη, όπου καταδικάζονται και αφορίζονται όλοι οι ενωτικοί, και ο Πατριάρχης Ιωάννης Βέκιος. Μετά το θάνατο του συζύγου της, αποφασίζει να γίνει μοναχή. Εκεί, στο ναό του Αγίου Γεωργίου, ιδρύει μοναστήρι και δημιουργείται αδερφότητα. Είναι ο σημερινός ναός της Αγίας Θεοδόρας. Όταν τελείωσε το έργο της, συμβούλεψε στις αδερφές για το πώς πρέπει να ζουν και να αγωνίζονται, έκανε το σημείο του Σταυρού, σταύρωσε τα χέρια της και παρέδωσε την ψυχή της στις 4 Μαρτίου του 1303, σε ηλικία 89 ετών.